Αυτό είναι επίσης η έλλειψη που κάνει τις αρτηρίες να σκληραίνουν, να γίνονται εύθραυστες, που τι σημαίνει? Από εκεί μπορεί να οδηγηθούμε σε εμφράγματα, σε εγκεφαλικά, αλλά και σε όλων των ειδών της αιμορραγίας. Οπουδήποτε υπάρχει αιμορραγία σημαίνει ότι έχει σπάσει ένα αγγείο. Και σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό οφείλεται το ότι δεν υπάρχει αρκετή βιταμίνη C. Μόνο έχει αρχίσει και υποχωρεί, έχει αρχίσει και εκφυλίζεται. Οπότε εκεί έχουμε πρόβλημα. Έτσι, έχουμε πρόβλημα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί? Γιατί όπως είπαμε, συμμετέχει στη δημιουργία μιας ουσίας η οποία περιλαμβάνει όλο το σώμα. Είτε είναι ένα όργανο, είτε είναι το κόκαλο, είτε είναι το τένοντας, είτε είναι ο εγκέφαλος, είτε είναι οι αδένες, είτε είναι οι μυς, είτε τα πάντα. Κολαγόνο, αυτή είναι η ουσία που θέλει μεγάλες ποσότητες βιταμίνης C. Τώρα, ο εκφυλισμός αυτού του κολαγόνου είναι αυτό το οποίο οδηγεί και στη διαδικασία της γύρανσης. Γιατί αρχίζει και εκφυλίζεται το κολαγόνο και αρχίζουν και παρουσιάζονται οι ρητίδες, τα ζαρώματα, αρχίζουν να παρουσιάζονται σπασίματα αρτηριών, αρχίζουν να παρουσιάζονται σπασίματα οστών, κοκάλων και όλα αυτά τα πράγματα. Έχει υποχωρήσει το κολαγόνο. Γιατί? Γιατί δεν έχουμε αρκετή βιταμίνη C. Λοιπόν, τώρα, αυτός είναι ένας τεράστιος παράγοντας. Και γι' αυτό πως θα εξηγήσω αργότερα, γιατί θα ασχοληθώ με αυτό το θέμα, είναι τεράστιο το θέμα. Και όπως έχουμε πει, αυτά είναι επιμορφωτικά σεμινάρια που κάνουμε εδώ πέρα και όλοι πρέπει να καταλαβαίνουμε σε βάθος, να πάρουμε όλη την απαραίτητη πληροφορία. Όλη την απαραίτητη πληροφορία. Έτσι, κολαγόνο, που σημαίνει όλο το σώμα. Δεν έχει σημασία τι πρόβλημα υγείας έχουμε. Καλύτερα να μην έχουμε και κανένα πρόβλημα υγείας και να παίρνουμε προληπτικά, όπως είπε και ο Ιπποκράτης, το προκάλιον του θεραπεύει. Λοιπόν, αλλά και στις περιπτώσεις που έχει αρχίσει κάποια διαδικασία εκφυλισμού, εκεί τι λέμε? Έχουμε πρόβλημα με το κολαγόνο, το οποίο κολαγόνο είναι παντού. Όλο το σώμα, το δέρμα, τα κόκαλα, η μύς, ο εγκέφαλος, η καρδιά, τα πάντα, έτσι τα αγγεία. Και για να διατηρηθεί σε καλή κατάσταση θέλει αρκετές μεγάλες ποσότητες βιταμίνη C. Πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό ακριβώς είναι τελείως απαραίτητη η πρόσληψη επιπλέον βιταμίνη C σε καθημερινή βάση. Τώρα, ένας άλλος πολύ μεγάλο σημαντικός παράγοντας λειτουργεί σαν αποτοξινωτικός παράγοντας και διάφορα βαρέα όπως είναι ο χαλκός, όπως είναι ο μόλιβδος, όπως είναι το μερκούριο, το αρσενικό και διάφορα άλλα βαρέα μέταλλα, τα επωνομαζόμενα βαρέα μέταλλα, αλλά και διάφορες άλλες ουσίες όπως είναι το μονοξίδιο του άνθρακος, το οποίο μονοξίδιο του άνθρακος υπάρχει στην ατμόσφαιρα, ειδικά στις μεγάλες πόλεις όπως και εμείς επειδή βρισκόμαστε στην Αθήνα, και υπάρχει μονοξίδιο του άνθρακος στον αέρα, όπως υπάρχει έτσι και διοξίδιο του θείου, είναι από τις εξατμίσεις των αυτοκινήτων, από τις καύσεις. Και εδώ δεν πρέπει να αρκεστούμε στο ότι κάποιοι μας βγαίνουν και μας λένε ότι είναι κάτω από τα επιτρεπτά όρια ή πάνω από τα επιτρεπτά όρια. Αυτό δεν έχει να κάνει με τίποτα, δηλαδή δεν είναι σωστό. Και γι' αυτό πολλές φορές το επιτρεπτό όριο, όπως έχω πει και άλλες φορές, αλλάζουν. Να ζούμε σε μια ατμόσφαιρα που να μην υπάρχει μονοξίδιο του άνθρακος, να μην υπάρχει διοξίδιο του θείου, όπως ήταν πριν από πολλά χρόνια η ατμόσφαιρα. Επομένως, εμείς σήμερα που βρισκόμαστε εκτεθειμένοι σε αυτά τα δηλητήρια, διότι πρόκειται για πολύ δυνατά δηλητήρια, πώς θα αμυνθούμε στο μονοξίδιο του άνθρακος, στο διοξίδιο του θείου, στο μόλιβδο που υπάρχει στη βενζίνη,
στο αρσενικό, στο κάδμιο, σε όλες αυτές τις ουσίες. Και εκεί υπάρχει η βιταμίνη C, όπως είναι γενικά η ρύπανση στην ατμόσφαιρα και διάφορες καρκινογόνες ουσίες. Αυτή η βιταμίνη C έχει τη δυνατότητα να συνδέεται με τα βαρέα μέταλλα, να συνδέεται με αυτές τις ουσίες και να τις πετάει, να τις απομακρύνει. Τεράστιο το θέμα. Και όπως έχουμε πει, όλοι μας είμαστε τοξινωμένοι. Έχουμε πει και άλλη φορά και θα το επαναλαμβάνω. Ο καθένας από εμάς παίρνει το χρόνο, μάλιστα υπήρχε και ένα άρθρο σε μια μεγάλη εφημερίδα την περασμένη εβδομάδα, και εγώ το λέω εδώ πέρα πάνω από 2 χρόνια, 4 με 5 κιλά το χρόνο από φυτοφάρμακα, παρασιτοκτόνα, ζυζανιοκτόνα, ορμόνες, αντιβιωτικά, βελτιωτικά γεύσεις, χρωστικές ουσίες, συντηρητικά. Και εκεί πάλι μπορεί να λειτουργήσει η βιταμίνη C σαν αποτοξινωτικός παράγον. Λοιπόν, και γι' αυτό το λόγο να σκεφτούμε ότι μπορεί να αποτοξινώσει, και όπως έχουμε πει η ορθομοριακή θεραπευτική είναι η ιατρική που λέει ότι εάν, και το καταλαβαίνουμε, δεν είναι το λέει η ορθομοριακή θεραπευτική, αυτή είναι απλή λογική. Και όπως έχω πει, η υπέρτατη ιατρική είναι απλή λογική. Δεν είναι δυνατόν να μη σκεφτούμε ότι όλα αυτά τα δηλητήρια, 5 κιλά, 4 με 5 κιλά το χρόνο που παίρνουμε, πού θα πάνε αυτά τα δηλητήρια που υπάρχουν στη διατροφική αλυσίδα, υπάρχουν στον αέρα, υπάρχουν στο νερό, υπάρχουν... Θα πάνε να κάτσουν στον εγκέφαλο, θα κάτσουν στο σηκώτη, θα κάτσουν στην καρδιά, θα κάτσουν στο έντερο, θα κάτσουν παντού. Και εκεί αρχίζουν και δημιουργούν προβλήματα. Επομένως, είναι απλό και λογικό ότι πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια όσο το δυνατόν μπορούμε καλύτερη, γιατί να αποτοξινώσουμε τον οργανισμό μας. Γιατί είναι ουτοπία να πιστεύουμε ότι θα παίρνουμε όλα αυτά τα πράγματα κάθε χρόνο και ότι θα λειτουργεί καλά ο οργανισμός. Είναι δηλαδή να παίρνω δηλητήρια, να πίνω δηλητήρια και να περιμένω ότι θα λειτουργήσει, δεν θα πάθω τίποτα. Μα αυτό δεν είναι παράλογο. Είναι ακατανόητο. Παίρνω δηλητήρια, το δηλητήριο θα με πειράξει. Εκείνο όμως μπορώ να κάνω είναι, αν υπάρχει αντίδοτο στο δηλητήριο που παίρνω, και το number one, το υπαριθμό 1, έτσι, αντίδοτο σε αυτά όλα τα δηλητήρια, σε μεγάλο βαθμό υπάρχουν κι άλλα, είναι η βιταμίνη C, το ασκορβικό οξύ. Τώρα, έτσι, ξεκινήσαμε, είπαμε για το κολαγόνο, είπαμε για την αποτοξίνωση του οργανισμού. Δηλαδή, γι' αυτό το λόγο φτάνουμε στο σημείο να λέμε ότι δεν πρέπει να υπάρχει κανένα απολύτως άτομο που δεν παίρνει καθημερινώς C. Τώρα, τι ποσότητα θα πάρει, αυτό εξαρτάται από τον θεραπευτή, ο οποίος πρέπει να ξέρει περί τίνος πρόκειται, για να βγάλει την ειδική τη φόρμουλα, έτσι, το ειδικό θεραπευτικό πρόγραμμα για το καθένα άτομο. Γιατί όπως θα πω και στη συνέχεια, κάποια άτομα που ανήκουν σε ειδικές κατηγορίες έχουν πολύ μεγαλύτερες ανάγκες.